και να ξαναφέρουμε στο προσκήνιο το κοινό μας όραμα για μια πατρίδα που μπορεί να αλλάξει με εντιμότητα, σχέδιο και δικαιοσύνη. Και αυτό το όραμα δεν μπορεί να αφορά μόνο μία παράταξη. Αυτό το όραμα πρέπει να αφορά την Ελλάδα και να ακουμπά όλες τις Ελληνίδες και όλους τους Έλληνες. Γι' αυτό άλλωστε μίλησα για την ανάγκη ενός νέου πατριωτισμού. Σήμερα θα πάω ένα βήμα παραπέρα και θα μιλήσω και για την ανάγκη μιας νέας μεταπολίτευσης στον τόπο. Όχι με την έννοια της αλλαγής του συντάγματος ή πόσο δε μάλλον του πολιτεύματος, αλλά με την έννοια ενός μεγάλου πολιτικού Big Bang που θα αναδιατάξει ριζικά τους σημερινούς πολιτικούς συσχετισμούς και θα φέρει στο προσκήνιο νέους πολιτικούς σχηματισμούς. Με την έννοια της επιστροφής των πολιτών στην πολιτική,